παιδιά μας το πάλι 17. Και σήμερα δεν ξέρω, αλλά ήρθαμε σε ένα σπίτι. Για να εξερευνήσουμε αν μην έχει καθόλου. Κοιτάξτε εδώ, έκανε έτσι. Κοιτάξτε εδώ πέρα, παρατημένα όλα. Εδώ πέρα παρατημένα, ανακάτω όλα. Εντάξει και το μπαλκόνι. Κοιτάξτε τι έχουν αφήσει. Εντάξει εδώ τι έχουν Αυτά αφήσει. μπορούμε να τα αφήσουμε, να τα πάρουμε. Όντως μπρο, ναι. Μπα, δεν νομίζω. Ναι, εδώ. Κοιτάξτε το χίλιο. Εδώ πέρα τα έχουν αφήσει όλα. Παρατημένο. Τα ακούσατε αυτό. Κάτι χτύπησε την πόρτα. Παιδιά. Τι κάνει έτσι. Παιδιά πρέπει να ακούω πάνω να κρυφθούμε όλοι στο μπάνιο. Έχει ένα μπάνιο. Κλείσε την πόρτα. Παιδιά, το καλό είναι ότι τώρα εδώ πέρα δεν έχει. Έχει φως. Καρτεσιά. Έχει φως ρε παιδιά, καινούριοι στρατιώτες είναι ο Θανάσης και ο Σωτήρης. Πείτε να για Εμένα με θυμάστε από το Πάρ 15 νομίζω στην Εύβοια. Κάτσε γιατί. Ακούω κάποιον. Έρχεται. Κλείστε τους φακούς. Τρέξαμε πάρα πολύ. Εδώ πέρα δεν ξέρω guys. Λογικά δεν καθόντουσαν πολύ, αλλά βέβαια εδώ πέρα έχει λίγο πως να είναι εδώ πέρα ένα. Πρέπει να δούμε άμα έφυγε. Επαναρχόμαστε. Ωραία παιδιά, δείχνουμε την κάμερα. Πούμε. Σιγά. Βαρέστε τον!